Για όσους δεν καταλαβαίνουν, θα καταλάβουν πολύ σύντομα. Θα καταλάβουν σύντομα ποια είναι η μερσίνη. Η μερσίνη που μου δίνει όλο το υλικό από όλους στο TikTok, το τι κάνουνε. Την ώρα που εγώ κοιμάμαι, την ώρα που εγώ δεν έχω χρόνο να κατουρίσω, αυτή ασχολείται με όλο το TikTok. Που πάει ο καθένας, τι κάνει ο καθένας. Εσείς που είσαστε όλοι τσακάλια, να παρατηρήσετε τα βίντεο που μου φέρνει. Ξέρει και να καταγράφει βίντεο στο Viber. Έχει καταγράψει πάρα πολλά βίντεο που θα σας στείλω. Είσαι στο λιμενικό. Στον καπετάνιο. Όχι, όλο στο φάσο φέρεις άλλος. καπετάνιο τον έχει κάνει αφιέρωμα στο Viber. Ας ξεκινήσουμε όμως πρώτα από τον ταξιτζή. Δεν ξέρω τι ήθελε. Κυνήγαγε τον Τούρλο, κυνήγαγε τον Αγγελόπουλο πάρα πολύ. Μέχρι το είναι και μπλοκάρει. Ο Αγγελόπουλος πήγαινε και αυτή. Πολλά έχει σβήσει, αλλά όλες τις φωνές είναι καταγεγραμμένες. Να πλύνω εγώ 2 πιάτα, να πάρω και νερό γιατί αύριο από τις 6 μέχρι τις 12. Εγώ μένω σε αυτό που σου είπε η Τζόρτζια, που στην αρχή έλεγε αλήθεια και μετά τα γύρισε. Μόνη της τα έλεγε, δεν τα είπαμε εμείς. Δεν τα βγάλαμε εμείς από το μυαλό μας, Γιώργο. Τώρα μου ήρθε αυτό που λες για τη Στεφανία, πριν δεν είχε έρθει κάτι. Το κατάλαβα. Τι να πω, δεν ξέρω. Δεν σου έρχονται γάμο, θα τα πω σε λίγο. Η Στεφανία τα ξέρει όλα αυτά. Μου τα έλεγε το μεσημέρι. Και η Στεφανία μου στείλε και εκκλησίες που κατηγορούμε και λέμε. Πήγε σε μια εκκλησία που σήμερα γιορτάζει Χριστοβαλάντη. Πράγματι, ό,τι μου είπες βγήκε αληθινό. Εμείς πάμε να έχουμε ένα σοβαρό live και όχι συνέχεια αυτά τα πράγματα. Δεν ξέρω. Αν δεν τους αρέσει, ας καθίσουν εκεί που είναι. Τι να κάνουμε τώρα. Ό,τι σου έχω πει έχει βγει αληθινό. Τίποτα δεν ήταν οι αποφάσεις που άλλαξα εγώ. Όλοι αυτοί είναι σαβούρια για μένα. Και αυτά που σου είπα με τα κομματικά, επειδή σε έδιωξα τον Νίκο, το φασίστα, και αυτό τα κάνουνε. Ντίβα το παίζει, ντίβα. Με τα μαγαζάκια, με από την εστίαση, εστιατόρια, γαστρονομί που λέμε στα γερμανικά, γαστρονομί που... Άμα έγραψα ή δεν το είδα, τη γνώμη. Ναι, καμιά φορά τα τρώει και το TikTok. Καλησπέρα. Γιάννα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Γιάννα. Είδα εδώ μέσα και είπα να πω μια καλησπέρα σε όλους. Είναι ψυχάρα, είναι ψυχάρα. Άμα έγραψα ή δεν το είδα, τη γνώμη. Ναι, καμιά φορά τα τρώει και το TikTok. Καλησπέρα. Γιάννα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Γιάννα. Είδα εδώ μέσα και είπα να πω μια καλησπέρα σε όλους. Έλα να σου δείξω ένα
Α, και ξέχασα, εκεί δεν είμαι συντονίστρια, οπότε και να ήμουν δεν θα μπορούσα να κάνω δουλειά. Εγώ τώρα ξύπνησα για πρωί, δεν ξέρω αν θα ξανακοιμηθώ. Καληνύχτα, καλό ξημέρωμα και πες μου αν είχε κόσμο αύριο. Καλημέρα Γιώργο, τώρα ξύπνησα, έπεσα νωρίς, μου είπες ότι δεν θα ανοίξεις και έπεσα από τις 11. Όχι που δεν θα έχει. Ξέχασα να σου πω, την ανέβασα, την έστειλα έτοιμα να ανέβει 3 φορές. Την τρίτη ανέβηκε, μου είπε γιατί με ανεβάζεις αφού δεν το απορρίπτω και μετά από λίγο. Ποιος είναι αυτός ο αστυνομικός συνταξιούχος που με έλεγες? Ποιος είναι αυτός ο αστυνομικός συνταξιούχος που με έλεγες? Έκανε γυναικεία που έφυγε, τέλος πάντων. Ρώτα τον αν ξέρει κάποιον. Λέω για την ηλικία του πάει γυμναστήριο. Άμα τον δεις από κοντά θα πάθεις πλάκα, είναι τούμπα. Αυτός διοικητής είναι, διοικητής της αστυνομίας. Ήρθε, ναι, ποιος είναι αυτός? Περίμενε ένα λεπτό. Ήρθαν. Το ξέρω βρε εσύ, έχω κι εγώ συνταξιούχο το συμπέθερό μου, το ίδιο κι αυτός. Και πάλι, αυτός ο κολόγερος δεν νομίζω να κάνει κάτι. Μαγκές κλανιές είναι όλα για τα μάτια αυτής. Πρώτα απ' όλα να ξέρεις, δεν μπορούν να κάνουν τίποτα τώρα κοντά για να μην φανούν ότι είναι εκείνοι. Θα περάσει λίγος καιρός και μετά. Και να μην πας πουθενά στην αστυνομία, μπορείς να το πεις το βράδυ ότι εγώ έχω κάνει ασφαλιστικά μέτρα. Εννοείται. Όλα αυτά να απειλήσει τον άλλο τη ζωή του είναι... Τι να σου πω. Δύσκολο. Όχι δύσκολο. Πώς θα σου το πω. Εντάξει, άμα τα έχεις εσύ διαβασμένα και ξέρεις, κάνε ό,τι καταλαβαίνεις. Εγώ σου λέω μην πεις καθόλου ότι έχεις εφαρμογή. Πες ότι το τράβηξες από το άλλο σου το κινητό. Θα δείξει, δεν ξέρω. Πρόσεχε. Ναι, αυτό σου λέω. Πες εσύ ότι το τράβηξες. Και να ρωτήσει, μην του πεις ότι στα έστειλα εγώ. Δεν ξέρω, πες ότι μπήκες από άλλο σου προφίλ και τα έγραψες, δεν ξέρω, κάνε ό,τι καταλαβαίνεις. Και τι θα πεις στον εισαγγελέα, ότι στα έστειλα εγώ? Έκανα βλακεία που δεν μπήκα από το άλλο να το τσεκάρω, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, δεν μπορώ να το πιστέψω ρε εσύ αυτό. Ότι πήγα. Χτες στην Άννα είπαμε ότι μας το είπαν εδώ, δηλαδή στο live. Για να δούμε, μην νομίζουν ότι στο είπα εγώ και βρω εγώ τον πελά μου.
για να με κατηγορήσουν. Μπορεί να παίξει και αυτό, έχει το λίγο στην άκρη του μυαλού σου και να είσαι και προετοιμασμένος. Ναι, δεν ανεβαίναν παράθυρο. Γενικώς, άμα δεν είναι η Τζέννη, δεν έχουμε τζελτζελέ, ξέρετε το. Να σε ρωτήσω, χτες η Στεφανία τι είχε μαζί μου, τι είχε πάθει, μπορώ να μάθω. Γιατί παρεξηγιόταν συνέχεια, είπα κάτι κακό. Ναι, δεν σου είπα που περάσανε πάρα πολύ από περίεργεια. Πάρα πολύ. Τώρα αυτή θα βγάλει φήμη και δεν ξέρω πώς θα τα ξεμπερδέψουμε. Ευτυχώς δεν σε μπάλωσα λίγο με την άλλη. Α δούμε. Κάτσε να στρίψω ένα τσιγάρο, γράφεσαι και θα σου απαντήσω μετά. Χτες που λες ο Μανώλης μπήκε στην τραγουδίστρια, χαρούμενος. Έβλεπε αυτή που χόρευε μετά. Κι εγώ το παθαίνω καμιά φορά, σβήνουνε, γράφει. Μετά ξαναεπανέρχεται. Άντας είναι, μακάρι, τώρα το διάβασα. Μη χειρότερα, δεν πάμε καλά. Δεν σου απάντησα κατευθείαν γιατί... Όσο για την Τίνα άργησε να πει στο Μανώλη το εξής, γιατί στην αρχή του είπε ότι κουβαλάει πολλά μέσα του, καταπίνει πολλά, δεν τα λέει σε κανέναν και να τα πει σε εκείνη. Στο μόνο που σου δικαιολόγησε ο Μανώλης ήταν στο σχόλιο, πουθενά άλλου. Μη χειρότερα, δεν πάμε καλά. Δεν σου απάντησα κατευθείαν γιατί με πήρε η Τζόρ. Μια αρχή είναι αυτή, τίποτα άλλο. Από εδώ και μπρος να δεις τι έχω να της κάνω. Ο άλλος ο live, δεν ήταν σε ένα live ο άλλος, στις Πόπης, στις Ρένας. Μια είναι Ρένας, όχι αυτές που τους ξέρεις. Και ήταν κάτι με απόψη με γυναίκες και την πέσανε όλες. Να καταλάβεις τα μυαλά του είναι κουκουρούκο αυτό. Μη χειρότερα, δεν πάμε καλά. Δεν σου απάντησα κατευθείαν γιατί με πήρε η Τζόρτζια να μου πείτε το βράδυ θα πάει στο πανηγύρι και ίσως θα μας βγει κάπου να μας κάνει κανένα live με τραγούδια και λοιπά με τους χορούς. Στα έχω γραμμένα όλα, μην ανησυχείς. Το θέμα είναι πώς να σας στείλω. Ναι, στα έχω γραμμένα όλα. Όλα. Με ποιον τρόπο να τα στείλω στο άλλο κινητό, να μπορέσω να τα πάρω να στα δώσω κατευθείαν Viber. Εσύ κόλλησες αυτή, τις απειλές που έφαγες από την Τίνα, τις ξέρεις, εγώ τις ηχογράφησα όμως. Και πόντια. Κωνσταντίνα. Τον έχει πηδήξει καμιά φορά καμιά πόντια για να δει τη γλύκα. Κωνσταντίνα, άκουσε με. Εμείς εδώ είμαστε μια παρεούλα. Αυτός έκανε ψεύτικο προφίλ μιας γυναίκας. Αυτό ακριβώς ρε Έλενα μου. Αυτό ακριβώς. Τις μαλακίες που κάνουμε εμείς όλοι, γιατί βάζω και τον εαυτό μου εδώ μέσα, 1 ευρώ να στέλνατε εκεί πέρα, ένα μπουκάλι νερό. Θα τον πεις αυτό να είναι ο σατανάς, θα μου πει το σπίτι. Αυτό θα το πεις. Στόμα βόθρο. Βόθρος ξέρεις τι είναι. Ναι, μαζί μου δεν θα μπορέσει κανένας να τα βγάλει πέρα. Τίνα, σε ξέρω και θα τον βγάλω,
Θα τον βγάλω, πού είναι εκεί? Εδώ θα τον βγάλω στη Γιαννιτσόν και θα παίρνω την ίσπραξη. Καλά, ότι πολλούς φίλους σου και κάποιο φίλο σου συγκεκριμένα μου έλεγε μπλόκαρε τον και δεν τον μπλόκαρα. Δεν τον μπλοκάρω. Δεν μπλοκάρω. Το μεσημέρι, αφού φάω και μετά και πάει ο Γιώργος για ύπνο, πρέπει να μιλήσουμε στο τηλέφωνο σήμερα οπωσδήποτε. Μπες TikTok και δες το μήνυμα που σου έστειλε, είναι σημαντικό. Φεύγω, τα λέμε. Ξέχασα να σου πω, και στην Τουρκία έχει φωτιά πολύ μεγάλη και έρχεται εδώ ο καπνός. Οκ, κάτσε, δες τηλεόραση εγώ. Μία φορά ήρθε στο καφενείο, δεν τον έδινε σημασία, ήθελε να πάει τουαλέτα. Τελικά πήγα απέναντι στον άνθρωπο που είχε το... Δεν ξέρω αν τι πάω να βγάλω τώρα, κορίτσι μου. Εγώ σε σέβομαι και εσένα και τον άντρα στον Γιώργο. Χάρηκα που μίλησα μια φορά. Τι πάω να βγάλω εδώ πέρα, δεν ξέρω. Ο Άγγελος. Καλό παιδί είναι ο Άγγελος. Καλημέρα, κορίτσι μου, καλημέρα. Μυρσίνη μου, θα σου πω κάτι, κορίτσι μου. Είναι κολόπεδο και ο Μανώλης. Γιατί βγήκα έξω και έλεγε μαλακίες ο Μανώλης. Κάπου εδώ θα κλείσει το βίντεο, αν το πάρει όλο, γιατί είναι μεγάλο. Έχουμε πολλά βίντεο σαν κι αυτά, να δείτε, να ευχαριστηθείτε και με φωνές.